Ναι. Γράφει. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Λίγο ησυχία. Σε 5, 4, 3, 2, 1, time. Κοίτα την άλλη. Κοίταξε. Πάμε. Πιο κάτω, πιο κάτω. Κοίτα. Πάμε 10. Δέκα κάνεις. Πάμε, George. Άλλη μια. Πάμε. Μπράβο. Πέτα. Τέλεια, τέλεια. Ξεκούρασε τα. Τέλεια. Μην βιάζεις, έχεις 5 λεπτά ακόμα. Δεν έχεις τα χέρια. Πάμε. Παράνασες. Τέσσερα 10 είσαι. Έχεις ακόμα. Πάμε λίγο, τώρα μπορείς φίλε, μην το αφήνεις. Πάμε λίγο. Ας την ανάσα σου. Πάμε. Ωραία. 2, κατέβα. Ανέβα. 2, κατέβα. Πάμε, ανέβα. Πόσο είναι ακόμα, 4. 6 ακόμη. Πάμε. Βάλε 4. 4 νομίζω. Σίγουρα. Μπορείς. Μπράβο.
Πάμε, ναι. Τζόρτζ, είσαι. Ακόμα. Κάνε μια τσάρα. Μια τσάρα. Κάνε μια τσάρα. Πάμε λίγο. 3 λεπτά ακόμα. Πάμε 6. Μπράβο. Κάτω. Εκεί. 4, 2. Έτσι, πέρατε. Μπράβο, ρε, μπράβο. Πάμε πολύ καλά. 2-24 ακόμα. Παρανάσες. Πάμε, 7. Είσαι πολύ καλά, θα το τελειώσεις εδώ. Εδώ το έχεις τελειώσει. Πες, έχεις δύναμη, πες, σαν την ανάσα σου. 2-10 ακόμα. 3, 4, 5, 6, άλλο 1, 7, πέρασε. Ωραία. 1.55 ακόμα. Πόσο? 1.55. Πολύ καλά είναι. Πολύ καλά. Μάλιστα τώρα, μαλάκα. Μάλιστα. Hey. Πάρτε τα αυτά! Έμπα τώρα, έμπα. 1.37 ακόμα. Πάμε ρε γιγάντα. Ωραία, πάμε τώρα, καθάρισε τα. 1, φύγε από εκεί. 2, 3, 4. Πάμε. 6, Πάμε ρε, σφίξε, πάμε. Μπράβο. εδώ τώρα. 1.10 ακόμα, 1.10, παρανάσα και στο τελευταίο λεπτό μπαίνεις. Μπες Τζόρτζ, 1 λεπτό. Γιώργο, μπες τώρα, Γιώργο. Μπες, πάμε. 45 δεύτερα, μπες Γιώργο. «35». Έλα ρε. Ό,τι γίνει. Πάμε πάλι, δεν πειράζει, πάμε. 20 δεύτερα, πάμε. Έμπα πάλι, Γιώργο. Μπες τώρα. 9, 8, μπες ρε μαλάκα, 7, 6, μπες ρε, 5, 4, 3, 2, 1, time. Με πρόδωσαν τα χέρια μου, φίλε. Λίγο. Είμαι ο Γιώργος ο Κόλπης και δεν ξέρω ακόμα Μασλάβ. Είμαι ο Γιώργος ο Κόλπης και έχω πεθάνει. Είμαι ο Γιώργος ο Κόλπης και δεν ξέρω ακόμα Bar Μασλάβ.